παιχνίδι, κύριε Νίκο, έχει δίκιο. Εγώ πιστεύω 100%. Εκτός αυτού όμως, ο Ολυμπιακός είναι μια ωραία, έτσι, σε ένα τρίλεπτο, για να μπούμε και στα θερμικά, έχει μια δυναστεία εκπληκτική. Και δίνω συγχαρητήρια φοβερά και στον κύριο Μαρινάκη και στο λαό του Ολυμπιακού, είναι σπυρωμένος, διότι είναι μεγάλη δουλειά να σέβεσαι το μεγαλύτερο πρόεδρο όλων των εποχών που πέρασε για μένα από τον Ολυμπιακό. Όλο τον εποχών. Ο Κοκάλης. Έφερε τις καλύτερες μεταγραφές με παιχταράδες, έχει κάνει φοβερά πράγματα, έχουμε δει φοβερή μπάλα. Και εκεί που προσπαθούν, επειδή πήρε 12 χρόνια το πρωτάθλημα, έφερε τους μεγαλύτερους παίκτες στην Νικητά. Μέγα παιχταράδες μιλάμε. Δηλαδή μόνο ο Καρεμπέρι βάλει τον Τζοβάνι και βγαίνει και ο Καστίγιο. Μόνο τώρα από την Μποκατζούνιο του μας ένα σεντρεμπά που το θέλει ο Λεμονής και ιστορίες και έπαιζε τη ζώνη και έπαιζε το 4 με 3 σεντρεμπάκ στην Μπόκα και Λεμούνας. Μπράβο. Εδώ τον έπαιξε στην ευθεία. Τι να σου πω, τι πήρε, τι Ζάχοβιτς, τι δεν έφερε, τι Κόκκις, τι Καραπιάνη, τι δεν έφερε για Κόπλο, Τζόρτζεβιτς, Ανατολάκη, ό,τι υπήρχε στην Ελλάδα. Κάντε το, είδαμε και πολύ μεγάλη μπάλα. Προπονείτε, φάτε ψωμί, φτιαχτείτε. Έπρεπε να τον είχαν πάει στους 4 στην Ευρώπη τότε. Δεν κοιτάγα να φτιάξω για την Άβυλα. Εντάξει, επιθετικά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Λοιπόν, και μεγάλη δουλειά στο Μαρινάκι. Είναι μέγας Ολυμπιακός. Μεγάλη δουλειά και ο Κοκάλης το δίνει τώρα σε Ολυμπιακό. Είναι πάθος του Ολυμπιακού. Ο κόσμος όλος είναι μαζί τώρα. Είτε σέβεται με τον πρόεδρο να μιλήσει, σου λέει πήρε 12 τίτλους. Έτσι είναι. Δεν ξεχνιέται. Αμέσως να μιλήσουν, να κάτσουν κάτω. Είμαστε σπυρωμένοι δίπλα στον Ολυμπιακό. Στα σωστά θέλει να γίνει εξυγείας κτλ. Δεν είναι λογικό. Άστο να παιχτεί, ας πούμε, πάνω σχάρι το παιχνίδι. Ενώ καθαρά το είδαν όλοι, δεν ήταν πέναλτι κτλ. Είμαστε λοιπόν όλοι οι Ολυμπιακοί σπυρωμένοι εκεί. Από εκεί και πέρα έρχεται ο προπονητής. Πάμε στα τεχνικά θέματα, του δίνει πάνω το σχάρι, σαν να του λέει πάντα δουλειά, φέρω ποιο παίχτη θέλεις. Έχει φέρει τον Νόσκα. Δεν πήγε. Πληρώθηκε αρκετά λεφτά. Από την άλλη πλευρά φέρνει το Φουστέρ. Έτσι. Φέρνει τον Ορτάδο. Λένε 3 δικοί του. Αυτούς που θέλει. Ναι. Μπαγάσα, ξέρω τους ενέκρινε όλους αυτούς. Εδώ έχω ένα φόβο και πρέπει να ακούσω και τον κόδωνα του κινδύνου όπως το βλέπω. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν, σε μια δεδομένη στιγμή, δηλαδή φέρνεις ωραία να κάνεις τα αποδυτήρια ισπανικό, μην το χαλάσεις όμως το κύκλωμα. Δηλαδή πρέπει να δεις σαν Ολυμπιακός, παραδείγματος χάρη, ο Φουστέρ που έχει έρθει, ποια είναι η προϋπηρεσία του. Μπορεί να παίξει δεκάρι και να γίνει δεύτερο σέντερφορ, να κάνει γκολ, είναι δύσκολα. Σε εύκολα παιχνίδια, γιατί χρόνο τον κόδωνα του κινδύνου θα παίξει στον Παναθηναϊκό, θα παίξει τον Μπάουκ έξω, θα παίξει τον Άρη έξω, έπαιξες στον Ηρακλή. Ο Μαρινάκης σου πήρε τους καλύτερους παίκτες. Δεν θέλει ο Μαρινάκης, θα συγκέντρεις με 8 μπροστά, θα τα προσέχεις. Έτσι είναι. Ή ο Κούκαλης ή οποιοδήποτε άλλος θα τα δίνει, σου φέρνει τους καλύτερους παίκτες, φτιάχτω. Η ο Μουρίνιο λέει, το καλύτερο για μας δεν έχουμε φτιαχτεί, ακόμα δεν έχω φάει γκολ 2 παιχνίδια. Άκου ερώτηση, τον ικανοποιεί. Σου λέει αντιβρόβω μετά τι. Έτσι μου λένε πάνω. Έτσι, μπράβο. Γι' αυτό παίρνει τους τίτλους. Λοιπόν, φτάνει έτσι και οι άλλοι που λέγανε επιθετικά, όλοι τα ραβίες έξω, καθαρίσαν όλοι. Πού είναι ο Ράμος, πού είναι όλοι αυτοί, πάνε διαλύσαν. Λοιπόν, δεν κάνει εκεί. Αυτός όμως σου λέει πρέπει να τον βγάλω. Εγώ αλλιώς κάηκα. Εκεί είναι τώρα η δουλειά. Θα δικήσει έναν άλλον όμως. Έτσι. Πάμε τώρα τον Ιμπαγάσα. Ο Ιμπαγάσας, ο Ολυμπιακός θέλει ένα κομματαδόρο, ένα δεκάρι. Τον Ιμπαγάσα τον παίζει για δεκάρι. Δεν υπάρχει περίπτωση να παίξει τη ζωή του ποτέ κόφτης δίπλα. Ας παίζει με μικρή ομάδα. Και με μικρή ομάδα δεν γινόταν το 2-0 στο 86 παράδειγμα ή στο 86-82 ποτέ είναι. Δηλαδή θα καρδιοχτυπά, σου κάνει κανένα γκολ στο 90, δεν σε χτες τι έπατε η Manchester United. Τι έγινε, εκεί που το είχε το 3-1-3-3, δεν τι έπατε η Juventus, δεν τι έπατε η Marseille. Που έκανε γκολ πάνω σχάρι στο 92, γκολ κανονικό, τα κύρωσε, πάει σκόλαση, ήρθε 2-2, ξέρω εγώ με τη Μονακό. Λοιπόν, θέλω να σου δώσω αγαδάδεις. Η Μπαγάσα δεν μπορεί να παίξει, τον παρουσιάσεις τώρα. Λες τώρα θα παίξω τώρα με το Σορτάδο, αφήνω τον Τούντο έξω, φαγωνό τους αν είναι δεκάρι, είναι και κόφτης, είναι έτσι. Φύγει τον Τούντο και παίζει η Μπαγάσα δίπλα. Μα έχεις πρόβλημα. Αν δεν σου κάνει ο Μένμπερ τον γκολ, έχεις ένα πρόβλημα, θες να παίξεις όλοι με τον Μήτρογλου. Έτσι, βγαίνει και ο Μήτρογλου. Δεν θα βάλω τον Μιραλά, τους κάνω πιο γρήγορους. Δηλαδή πάνω να μου κάνεις ένα ποδόσφαιρο, Μιραλά γρήγορος λέμε, Φουστέρι γρήγορος, έχεις από εδώ το Ριέρα, βγάζεις Σεβεβόρ, έχεις τον Μπαγάσα, έχεις τον Φετφαντζίδη, έτσι, χτάει καλό που θα μιλήσουμε. Έχεις τον Ουρτάδο, έτσι, άντε βάζεις
μετά έξι και τον Λιμπαγάσο, μετά έβαλε τον Τούντου. Δηλαδή πάνω μου κάνεις παίχτες εδώ να ξέρουν μπάλα και από εκεί να φεύγουν αυτοί να κάνουν γκολ. Καμιά ομάδα στον κόσμο δεν παίζει έτσι. Καμία. Δεν μπορείς. Για τα χάπ πρέπει να έχουν επαναφορές, να μαρκάρουν, να ξαναφύγουν. Και πρέπει να γκολτζίδες. Εδώ οι καλύτεροι γκολτζίδες, πράγματος χάρη, ο Λαμπάρτ, και άμα δεν του βάλεις δύο, για ποια ομάδα παίξει. Με την τελευταία στην Αγγλία του βάζει το Λεσέ και το Μικέλ. Λέει τώρα με έναν γκόφτη. Τι με έναν γκόφτη, δεν γίνεται έτσι. Και δεν μπορεί να λες όλοι θα παίζουν. Θα κάνεις έναν κορμό. Ο κορμός λοιπόν, εγώ που βλέπω και ο Ολυμπιακός μπορεί να δείξει ωραία μπάλα να παίξει, θα βάλεις τον Τωροσίδη με τον Ραούλ Μπράβο, αν είσαι τα καλά τους, έχεις τον Μέλμπεκ, παίρνεις μια κεφαλή πίσω, ποιος παίζει πολύ καλά και ο Αβραάμ ανεβασμένος τώρα και με το φορέγα και με τον Παπασταθόπουλο στην εθνική ομάδα, ποιος αντεπάει γρήγορα, αλλά έχεις την κεφαλή. Πας εδώ, θα σου διορτάδω. Δεν τον είδα γρήγορο. Τον είδα να πετάει την μπάλα. Δεν τον είδα να την τρέξει να κάνει. Το σώμα του έχει τρεξίματα, αλλά δεν είναι ευθύς. Ναι. Αν έπεσες πάλι να μην είναι γρήγορος και μόνο να πετάει την μπάλα, τουλάχιστον η ταχύτητα τη θέλεις εδώ, γιατί μπορεί να φάει να σας στην ίδια ευθεία. Λέμε εδώ με το Ντούντου. Έτσι, πες ότι είναι οι δύο τους. Παράλληλα. Τρώει μια τρίπλα. Έχει κλείσει λίγο. Την ώρα που φεύγει ο αντίπαλος, έχεις το σπίτι να τον προλάβεις. Ο Καρεμπέ, ο Ντάβιτς, αυτοί όλοι οι παίχτες, ο Εσένο, όλοι αυτοί που παίζουν, ο Αλόνσο, ο Άλονσο και Ντίαμα που τους παίρνει για μεγάλη ομάδα, σου λέει θέλω να τρέχουνε. Φέρε τέτοιον, πρέπει να πας γρήγορο. Λοιπόν, αν μπορεί να σου κάνει αυτό και παίζουν μόνο την μπάλα εδώ και να κόβουνε, άρα παίζεις με αυτούς δύο, θες ένα οργανωτή. Τι θα κάνεις τώρα, η Μπαγάσα ή Φετματζίδη. Εδώ είναι η πλάκα. Δεν παίζουν και οι δύο. Να του πεις έξω δεξιά τη Φιτματζή, σέντρεφορ έξω αριστερά. Λάθος. Τον τρως τον μικρό εδώ. Έχει ταχύτητα άλλη που θα σου πω τώρα σε λίγο. Εδώ γιατί δεν παίζει ο καλύτερος εξτρέμ που υπάρχει σε στήλη ότι είναι εξτρέμ. Με 11-12 έχει κάνει το 2004. Τα 100 που λέγανε να πάει το Ρόμενταν. Το παίρνεις για κλασικό. Δεν μπορεί να του λες το Ρόμενταν τώρα κατέβα κάτω. Εδώ κάτω. Να μαρκάρεις μπροστά το Ρωσίδη και να φύγει. Ο Ρόμενταν να στον περάσει ο Μπακ να κατέβει. Αν έχεις τρεις χαφ, οι οποίοι είναι και γρήγοροι, έτσι, τουλάχιστον δεν χρειάζεται να δύο τριπλό ή θα δύο χαφ δεξί εδώ να έχεις. Μαζεύεις δηλαδή, αν είναι αργός, να πετάει την μπάλα 10 μέτρα, τι θα το κάνεις. Και ο Ντούντου λέει δεν είναι κόφτης, τι θα το κάνεις, δεκάρι, πήρες δεκάρι. Ο Ιμπαγάς άμα παίζει εδώ, δύο και να στείς να έρθει. Αν έχεις το Ρόμενταν, θα τι με τη σέντρα. Αν μπήκε ο Ιμπαγάς άλλο. Έχεις τον Κυλίγο, έχεις ο Ριέρα. Αλλά έχεις σύμφωνα το Ρόμενταν, θα ανέβει πολύ ο Ριέρα, σύμφωνος, ο οποίος δεν βλέπει να κλείνει μέσα να κάνει το δεκάρι. Δούλεψε και απ' έξω και όταν μπει ο Ρόμενταν να γυρίσει την μπάλα, σωματικά προσόντα, κλείσει δίπλα στο εντρεφό, να κάνεις και γκολ με το κεφάλι. Ή και είσαι μόνο με την μπάλα, μπορεί να το κάνει ο Ριέρα. Θα πάει πολύ καλά, εγώ πιστεύω. Αν έχει δύο βολίδες, θα σε βοηθήσει και ο Τωροσίδης να σου κάνει 3-4 κατεβάσματα. Εδώ, ποιος θα τολμήσει να βγει να πετάξει μπάλα ένας καλός δεκάρι στο Ρόμενταν. Χάνει στον κόσμο. Τρως το Ρόμενταν. Κάποιος συμμετοχή πέσει στην Ιταλία και είναι πολύ καλό. Στον παγκόσμιο κύπελλο, δηλαδή, ποιος από τους παίχτες του Ολυμπιακού θα παίξει στην Εθνική Δανία στον παγκόσμιο κύπελλο να κάνει αυτά που κάνει αυτός. Τους πας στο ηθικό, δεν τον συνεφέρεις μετά. Δείχνεις ότι δεν τον πας. Όχι, δεν τον πάει. Σου λέει αυτόν, άστον να βάλω και το Πιστέρ, να βάλω και το Μιραλάου, τον έβγαλα εγώ, να έχω και τον Ιμπαγάσα και το Φετμετζίδη, να έχω και το Σοροδάδο. Αυτό φοβάμαι κρόνα του κινδύνου. Όταν θα πέσεις θα πας στον Παναθηναϊκό, θα πας στην ΑΕΚ, θα σου έρθει ο Παναθηναϊκός, σου έρθει η ΑΕΚ, θα πας στον ΠΑΟΚ, θα πας στον Άρη, θα πας εδώ. Δεν μπορεί να τον συνεφέρεις μετά. Μόλις θα τον εβάλεις, θα του πεις πήγαινε στον ΠΑΟΚ, το Ρόμενταν τον έχεις χάσει. Το κατάλαβες τι γίνεται. Φτιάξε λοιπόν μια τριπλέτα. Αυτή τη στιγμή είναι Ρόμενταν, είναι εδώ ο Μίτογλου και έξω αριστερά, τελειώσαμε.